Η σημερινή μας πρακτική θα είναι χριστουγεννιάτικη, αλλά μάλλον όχι με την έννοια που έχουμε συνδέσει περισσότερο τα Χριστούγεννα. Η γιόγκα γιορτάζει τα Χριστούγεννα, γιορτάζει τη γέννηση του Χριστού με την έννοια της γέννησης της συνειδητότητας του Χριστού. Λέγεται μάλιστα ότι ο Χριστός είχε όλες τις ποιότητες ενός γιόγκι, όχι ότι έκανε τις άσανας, κυρίως επειδή κατέκτησε και ήρθε σε επαφή με την θεία υπόστασή του. Κατέκτησε τα πιο υψηλά επίπεδα συνειδητότητας. Και φυσικά είχε ορισμένες αρετές και ποιότητες, τις οποίες η γιόγκα αγκαλιάζει μέσα από τη φιλοσοφία της. Αυτές ήταν η ταπεινότητα, η μαχητικότητα για το δίκαιο, το σωστό, η αγάπη φυσικά. Ο χριστιανισμός είναι η θρησκεία της αγάπης, της καρδιάς. Και φυσικά την ενότητα, τη σύνδεση με το όλον. Αυτό θα προσπαθήσουμε να εξερευνήσουμε στη σημερινή μας πρακτική. Βρείτε μια άνετη θέση, κλείστε απαλά τα μάτια, αφήστε τις παλάμες να κοιτάξουν ουρανό πάνω στα πόδια, με μια θέση έτσι ανοιχτότητας, δεκτικότητας, επαφής. Εισπνέω και εκπνέω. Μαλακώνω το πρόσωπο, τους ώμους, αφήνω λίγο το στήθος να ανέβει. Γιώνομαι από τη μέση και κάτω, νιώθω την επαφή με το έδαφος, τη στήριξη που μου προσφέρει. Η σπονδυλική στήλη σπρώχνει προς τον ουρανό, θέλει να ανυψωθεί. Αρχίζω και παίρνω πιο συνειδητές αναπνοές. Η εισπνοή μου βαθαίνει. Η εκπνοή μου μακραίνει. Αν χρειαστεί βγάζω αέρα από το στόμα. Μένω για λίγο εδώ με την αναπνοή. Στη σημερινή πρακτική δεν χρειάζεται να είμαστε συνδεδεμένοι με τη θρησκεία του χριστιανισμού ή να υπερασπιζόμαστε όλες τις αξίες και τις παραδόσεις του. Θα το δούμε από μία πιο αποστασιοποιημένη και γιογκική παράλληλα ματιά. Άργιες αναπνοές από τη μύτη, όλο το σώμα είναι μαλακό, η κοιλιά είναι ελαφρώς ενεργοποιημένη, με κρατάει σε ωραία θέση. Γιώνομαι από τη μέση και κάτω, ανυψώνομαι ως τα ουράνια, από τη μέση και πάνω. Το πηγούνι παράλληλο με τη γη. Μπορώ να φέρω για λίγο την προσοχή μου στις παλάμες, στις ανοιχτές μου παλάμες, έτοιμες να δεχτούν, να ανταλλάξουν ενέργεια. Και έπειτα στο στήθος, με την ίδια πρόθεση, να παραμείνει ανοιχτό. Πολλές φορές προτιμούμε να το κρατάμε κλειστό, να χάνουμε την επαφή, να κλεινόμαστε μέσα. Και αυτό είναι απολύτως ok, αλλά πάμε να δούμε τι συμβαίνει όταν ανοιγόμαστε στον κόσμο. Σιγά σιγά θα ανεβάσω τα χέρια από το πλάι, μία παλάμη θα κοιτάξει την άλλη. Εκπνέω, τα χέρια κατεβαίνουν. Ανοίγω μάτια, εισπνέω, θέλω να ακολουθώ με το βλέμμα μου τα χέρια ψηλά. Εκπνέω, χέρια κάτω. Εισπνέω. Εκπνέω. Πολύ ωραία. Θα έρθω στη μεγάλη πλευρά του ματ. Και από εδώ θα μαλακώσω τη λεκάνη προς τις φτέρνες. Τα γόνατα μπορεί να είναι εντελώς κλειστά, μπορεί να είναι ανοιχτά.
Μακραίνω τα χέρια και έρχομαι στη στάση του παιδιού. Αφήνω το μέτωπο στη γη. 5 βαθιές αναπνοές εδώ. Μια πολύ ισοστρεφή θέση. Παράλληλα μια θέση ταπεινότητας. Σαν να παραδεινόμαστε σε κάτι. Και αυτό το κάτι είναι ξεχωριστό για τον καθένα, όμως μπορεί να είναι η παράδοση του εγώ. Πώς νιώθω όταν αφήνω το εγώ. Είναι παράλληλα τρομακτικό, άγνωστο και αρκετά δύσκολο, ακόμη και να το σκεφτούμε. Σιγά σιγά θα κοιτάξω μπροστά προς τα χέρια με καμπουρίτσα, θα έρθω σε ένα ωραίο τραπεζάκι, θα σμπρώξω το στήθος να ανοίξει, θα σμπρώξω την κοιλιά προς τα κάτω, οι παλάμες μου είναι ανοιχτές κάτω από τους ώμους, τα γόνατα είναι ανοιχτά στο άνοιγμα της λεκάνης, ανοίγω, ανεβάζω βλέμμα, στάση της αγελάδας, έκπνο, θα σμπρώξω μέσα την κοιλιά, πηγούνι προς το στέρνο, καμπουρίτσα, εισπνέω και ανοίγω. Εκπνέω μέσα στη γάτα. Αν θέλω γατζώνω δάχτυλα ποδιών. Εισπνέω και ανοίγω. Μπορώ να σμπρώξω λίγο παραπάνω τους ώμους, πιο μπροστά από τις παλάμες. Εκπνέω, καμπουριάζω και πίσω, στέλνω λεκάνη προς τους γλουτούς. Έρχομαι ξανά μπροστά. Εισπνέω, κυματισμό στη σπονδυλική μου. Εκπνέω πίσω, βρείτε τη δική σας ροή. Εισπνέω. Φτάνω μέχρι εκεί που είμαι άνετα, έκπνεω πίσω στη στάση του παιδιού. Εισπνέω, θέλω να φτάσω λίγο πιο χαμηλά τη λεκάνη μου. Έκπνεω. Εισπνέω. Έκπνεω. Άλλη μια φορά. Εισπνέω με καμπουρίτσα, ξεδιπλώνω το στήθος. Σπρώχνω όμως πίσω και κάτω. Και μαλακά. Λυγίζω αγκώνες και αφήνω να κουμπίσει λεκάνη, ο αφαλός, τα πλευρά, το στήθος και η μύτη. Θα ανοίξω παλάμες πιο μπροστά από τους ώμους και λίγο πιο έξω από το στρωματάκι μου. Θέλω και στα ακροδάχτυλα. Εισπνέω, σμπρώχνω να ανέβω. Έκπνεω, λυγίζω αγκώνες, στήθος, πλευρά. Ακουμπάνε στη γη. Εισπνέω, ξεδιπλώνομαι. Έκπνεω, κοιλιά, πλευρά, στήθος, μύτη στο έδαφος, αντίθετη κίνηση, ανεβαίνω, έκπνεω, εισπνοή, έκπνοή, μπαίνω σε μία ροή, δεν το ελέγχω, εισπνέω και έκπνεω. Θα μείνω ψηλά, αν θέλω. Μπορώ να πατήσω παλάμες, δεν χρειάζεται να είναι εντελώς τεντωμένα τα χέρια, μπορώ να είμαι και εδώ. Σμπρώχνω τους ώμους πίσω και κάτω, αν με ενοχλεί στη μέση κατεβαίνω πιο χαμηλά, ανοίγω το στήθος, ίσως ανεβάσω και πηγούνι ψηλά. Νιώθω ένα μεγάλο τέντομα σε όλο το μπροστινό μέρος του κορμού. Το στήθος σμπρώχνει ψηλά, ο λαιμός ανοίγει. Μαλακά θα φέρω πρώτα πηγούνι προς το στέρνο, θα λυγίσω αργά, θα αφήσω τον κορμό στη γη, θα πατήσω τις παλάμες δίπλα από το στήθος, θα σμπρώξω να ανέβω στο τραπεζάκι και από εκεί στη στάση του παιδιού να αντιστρέψω τη θέση, να μαλακώσω τη μέση αν θέλω κίνηση, με τον ποπό δεξιά και αριστερά πάνω στις στέρνες. Ίσως και το μέτωπο έτσι πάνω στο στρώμα μου να κάνει ένα ωραίο μασαζάκι, όπως λέμε στο τρίτο μας μάτι. Αφήνομαι εντελώς. Αργά θα περπατήσω με τα χέρια προς τα πίσω. Θα έρθω σε μια ωραία γονάτιση και από εδώ με την εισπνοή θα ανεβάσω χέρια και σώμα ψηλά. Έκπνεω, μαλακώνω χέρια προς τα πίσω, στήθος πάνω στα γόνατα, συνεχίζω τη ροή, ανεβαίνω,
ξέδιπλωνω στήθος. Εκπνέω, παραδίνω με τα χέρια προς τα πίσω. Εισπνέω μέσα κοιλιά, μέσα λεκάνη και ανεβαίνω. Εκπνέω χέρια προς τα πίσω. Άλλες 2 φορές βρείτε τη δική σας ροή. Συντονίζω κίνηση με αναπνοή. Τελευταίο, εισπνέω και θα μείνω. Θα σμπρώξω τώρα τους αγκώνες προς τα κάτω, θα ανοίξει κι άλλο το στήθος. Οι παλάμες κοιτάνε μπροστά. Αν θέλω μπορώ να γαντζώσω και δάχτυλα ποδιών και μένω. Το κεφάλι μπορεί να είναι στην ευθεία ή να πέσει προς τα πίσω. Αργά αργά τα χέρια θα έρθουν από πίσω. Θα απελευθερώσω δάχτυλα ποδιών, καμπουρίτσα και στη στάση του παιδιού τα χέρια προς τα πίσω. Γίνομαι μια μπαλίτσα. Χαλαρώνω τους ώμους, το μέτωπο, τη μέση, με κάθε εκπνοή. Θα πιάσω τις φτέρνες μου με τις παλάμες και θα φέρω πηγούνι προς τα μέσα. Θέλω να κουμπίσει η κορυφή του κεφαλιού στη γη. Τα γόνατα είναι ανοιχτά περίπου στο άνοιγμα της λεκάνης. Σμπρώχνω τον ποπό ψηλά και ανεβαίνω στο κουνέλι. Αναπνέω. Κάνω μια ωραία διάταση σε όλο το πάνω μέρος της πλάτης. Άλλη μια θέση παράδοσης, άλλη μια θέση που κλείνουμε. Και μαλακά απελευθερώνω στη στάση του παιδιού, θα μακρύνω τα χέρια μπροστά, θα αφήσω μέτωπο στη γη. Βλέμμα μπροστά. Έρχομαι σε ένα τραπεζάκι, πατάω δάχτυλα ποδιών και σμπρώχνω στον πρώτο κάτω σκύλο της πρακτικής. Λυγίστε ελαφρώς γόνατα, μπορείτε να κάνετε μικροκινήσεις με τα πόδια. Ο κορμός μένει σταθερός, καλά ανοιχτές οι παλάμες, σπρώχνουν προς τα πίσω το βάρος. Οι φτέρνες δεν χρειάζεται να κουμπάνε στη γη. Βλέμμα προς τα πόδια. Αριστερό ποδαράκι θα πατήσει στη γη, δεξί θα έρθει μπροστά ανάμεσα στα χέρια. Πλαισιώνω με τα χέρια το μπροστινό πόδι και το πίσω μου πόδι θα κάνει μια μικρή προσαρμογή, να έρθει ένα τσακ πιο μπροστά και να πατήσουν τα δάχτυλα να κοιτάνε προς τα έξω για να βρω τον πρώτο πολεμιστή. Ανεβάζω κορμό, λυγίζω καλά, τα κοκαλάκια της λεκάνης είναι στην ίδια ευθεία, κοιτάζω μπροστά, ανεβάζω χέρια. Πρώτος πολεμιστής, ενέργεια πολεμιστή, δυνατό το σώμα, δυνατό το μυαλό, δυνατή η καρδιά, ανοίγει ξανά, ανοίγει χωρίς φόβο. Σιγά σιγά θα πλέξω παλάμες πίσω από την πλάτη μου, θα τεντώσω κι άλλο τα χέρια, να ανοίξει κι άλλο το στήθος και με την εκπνοή αρχίζω να κατεβάζω κορμό για να φέρω τον ώμο μου μέσα από το πόδι. Τα χέρια πάνω από το κεφάλι με τραβάνε ψηλά. Δυνατό το πέλμα το μπροστινό. Ταπεινός πολεμιστής. Σαν υποκλεινόμαστε. Μένω. Προσπαθώ να βρω ισορροπία και δύναμη για τον ταπεινό πολεμιστή. Τα χέρια θα με τραβήξουν ψηλά. Θα ανέβω ξανά. Ανοίγω κι άλλο το στήθος, εισπνέω. Απελευθερώνω χέρια ψηλά. Με την εκπνοή χέρια στη γη, κάτω σκύλος. 3 αναπνοές εδώ. Μαλακώνω ό,τι χρειάζεται να μαλακώσει. Ενδυναμώνω ό,τι χρειάζεται να ενδυναμωθεί. Αριστερό πόδι θα έρθει μπροστά ανάμεσα στα χέρια. Το πίσω πέλμα θα κάνει μία μικροκίνηση για να πατήσει φτέρα, να κοιτάξει προς τα μέσα, τα δάχτυλα προς τα έξω. Ανεβαίνω.
Τετράγωνος ο κορμός, τετράγωνη λεκάνη, κοιτάζουν μπροστά. Η μία παλάμη κοιτάζει την άλλη. Ίσπνο στον πρώτο πολεμιστή. Χέρια πίσω από την πλάτη, πλέκω ίσως διαφορετικά τις παλάμες μου αυτή τη φορά με τον άλλο αντίχειρα από πάνω. Εκπνέω, μέσα και κάτω. Τα χέρια με τραβάνε προς τα πάνω, ενώ ο κορμός αφήνεται στη βαρύτητα. Αναπνέω, βλέμμα κάτω. Άλλη μια εισπνοή και εκπνοή. Τα χέρια θα με τραβήξουν. Θα έρθω ξανά στον πολεμιστή μου, θα τραβήξω κι άλλο να ανοίξει το στήθος. Και αργά απελευθερώνω χέρια πάνω, εισπνέω. Εκπνέω χέρια στη γη. Κάτω σκύλος, βάζω μικρή κίνηση. Δεξιποδαράκι θα έρθει μπροστά και ανάμεσα στα χέρια, αριστερό γόνατο στη γη. Χέρια πάνω, αφήνω τώρα τη λεκάνη να πέσει κι άλλο κάτω. Εισπνέω. Το μπροστινό μου γόνατο είναι στην ίδια ευθεία με το πέλμα, όχι πιο μπροστά, όχι πιο μπροστά από τον αστράγαλο για να μην μας ενοχλήσει το γόνατο. Σιγά σιγά χέρια στη γη. Σηκώνω το πίσω γόνατο, κάτω σκύλος, για να αλλάξω κατευθείαν το αριστερό πόδι μπροστά, δεξί γόνατο στη γη. Μπορώ να μείνω και εδώ, το θέμα είναι να ανοίξει το στήθος. Αν θέλω χέρια πάνω, μπροστινό γόνατο στην ίδια ευθεία με τον αστράγαλο, μένω, ανυψώνω κορμό. Εκπνέω. Χεράκια στο έδαφος, πατάνε τα δάχτυλα του πίσω ποδιού. Θα φέρω και το αριστερό πίσω σε ένα ωραίο τραπεζάκι. Θα μείνω λίγο εδώ, θα κάνω μαλακή κίνηση δεξιά-αριστερά. Και στη συνέχεια λίγο πιο κυκλική την κίνησή μου, χωρίς να το πολύ σκέφτομαι. Αφήνω μέσα αυτή τη ροή. Εισπνέω και εκπνέω. Θα αλλάξω την περιστροφή του κύκλου μου από την άλλη φορά. Αφήνω το σώμα παραδομένο, δεν το ελέγχω. Εκπνέω. Πολύ ωραία. Θα κλείσω γόνατα και θα καθίσω στη μία πλευρά στους γλουτούς για να τεντώσω πόδια μπροστά. Αν χρειαστεί βγάζω λίγο γλουτούς προς τα έξω. Με την εισπνοή τα χέρια θα ανέβουν και με την εκπνοή έρχομαι σε μία δίπλωση. Κατεβαίνω με το στήθος ανοιχτό. Δεν θέλω να κάνω αυτό. Θέλω να έρθει πρώτα το στήθος προς τα πόδια και ύστερα τα χέρια. Τα χέρια μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι και πίσω. Και εκπνέω. Δίνω λίγο χρόνο και χώρο στο σώμα να φτάσει λίγο πιο μακριά. Δεν θέλω να φτάσω κάτω, θέλω να φτάσω μακριά. Παρατηρώ την αναπνοή. Και σιγά σιγά θα ανέβω. Έχω χώρο πίσω, πατάω πελματάκια, μακραίνω χέρια και πάμε να εκπνεύσουμε για 8, 7, κατεβάζω κορμό, 6, 5, 4, 3, 2, 1, το κεφάλι, γόνατα στο στήθος, αγκαλιάζω. Κάνω λίγο βαρελάκι αν θέλω δεξιά-αριστερά. Εισπνέω και εκπνέω.
Απελευθερώνω κάθε προσπάθεια. Θα τεντώσω πόδια, θα πιάσω ή αστραγάλους είτε πέλματα και θα έρθω στη στάση του happy baby, του χαρούμενου μωρού. Τα γόνατα κοιτάνε προς τη γη, τα πέλματα προς τον ουρανό. Ανοίγω όσο μπορώ τα ισχύα μου. Μπορώ να βάλω και εδώ κίνηση και μένω. Εισπνέω και εκπνέω. Αφήνω τα ίσια να ανοίξουνε, τα γόνατα να πέσουν κι άλλο προς τη γη, οι ώμοι χαλαροί. Μπορώ να μείνω για λίγο στο κέντρο. Και μαλακά θα κλείσω τα γόνατα μεταξύ τους, θα τα πάρω μια σφιχτή αγκαλιά, με μια πολύ δυνατή μπάλα, ένας δυνατός πυρήνας. Εισπνέω. Και με την εκπνοή αφήνω το σώμα να πέσει. Τεντώνω σιγά σιγά τα πόδια. Θα φέρω το ένα χέρι πάνω στο στήθος και το άλλο πάνω από το χέρι μου. Και θα μείνω εδώ για τη σαβάσανά μου. Βγάζω αέρα. Απελευθερώνω την ένταση. Μαλακώνω το μέτωπο. Παρατηρώ την αναπνοή. Και ύστερα τους χτύπους της καρδιάς. Αρχίζω να φαντάζομαι ένα ζεστό φως στο σημείο της καρδιάς, να πηγάζει από μέσα, βαθιά, και σιγά σιγά να εξαπλώνεται. Σαν μια σφαίρα φωτός που εξαπλώνεται γύρω μου. Μια θεραπευτική σφαίρα φωτός, γεμάτη αγάπη και σύνδεση. Αφήστε την να σας γεμίσει, να σας πλημμυρίσει από φως, αγάπη, ευγνωμοσύνη και ενότητα. Και ύστερα μεταφέρετε αυτό το φως σε κάποιον άλλον. Αφιερώστε αυτή τη δύναμη που υπάρχει μέσα σας σε κάποιον άλλον. Μην προτιμήσετε κατά προτίμηση κάποιον κοντινό σας ή κάποιον που τον αγαπάτε πολύ. Επιλέξτε κάποιον λίγο πιο μακρινό άνθρωπο, λίγο πιο άγνωστο, ίσως κάποιον που δεν έχετε άμεσα θετική σχέση. Πολλές φορές είναι εύκολο να μεταδίδουμε αγάπη στους κοντινούς μας. Όμως, τι θα κάναμε για έναν άγνωστο, τι θα κάναμε για κάποιον που δεν έχουμε τόσο θετική σχέση, πόσο εύκολο είναι η καρδιά μας να δώσει και κατά πόσο προσκολόμαστε στο να κρατάμε πράγματα για μας ή για τους δικούς μας μόνο. Αυτή είναι ίσως η σημαντικότερη διδασκαλία του Χριστού. Όχι τόσο σε ένα πλαίσιο αλληλεγγύης, αλλά σε ένα πλαίσιο ενότητας. Όλοι είμαστε ένα.
όπως η γιόγκα υποστηρίζει, η επίγνωση είναι πολύ σημαντική. Το να γνωρίζουμε τι αισθανόμαστε, τι σκεφτόμαστε για τον εαυτό, για κάποιον άλλον. Αν όμως δεν είμαστε σε θέση να προσφέρουμε αγάπη και σύνδεση για τον εαυτό ή για τον άλλον, είναι σαν να είμαστε μονομερείς, σαν να δουλεύει μόνο ένα κομμάτι και η ψυχή να μένει λίγο πιο πολύ στην άκρη. Αφήστε αυτή την μπάλα φωτός να μεταδοθεί παντού. Να αγκαλιάσει όλο τον κόσμο. Μπορείτε να μείνετε στη σαβάσανα για όσο χρόνο θέλετε. Αλλιώς σιγά σιγά απελευθέρωσε τα χέρια στο πλάι. Ελάτε στην αναπνοή και βάλτε μικρές κινήσεις στα δάχτυλα χεριών και ποδιών. Ελάτε λίγο στο ένα από τα δύο πλευρά, στη θέση του εμβρίου. Αποδονηθείτε στην καθιστή θέση όπως ξεκινήσαμε. Κρατήστε για λίγο τα μάτια κλειστά. Πάρτε μια ωραία εισπνοή, τεντώστε χέρια, μακρύνετε. Μία παλάμη κοιτάζει την άλλη. Όλη η ενέργεια ανάμεσα στις παλάμες. Θα τις κλείσω αργά αργά, θα τις φέρω ανάμεσα στα δυο μου φρύδια. Στο στόμα και στο λαιμό, στην καρδιά. Και θα απελευθερώσω την υπόλοιπη ενέργεια στη γη και σε όποιον την έχει ανάγκη, λέγοντας να είμαστε.